Και φυσικά, από αυτή την περιήγηση δεν θα μπορούσε να λείπει το χιονοδρομικό κέντρο Σελείου, στο Βέρμιο, το παλαιότερο χιονοδρομικό στην Ελλάδα. Ένα χιονοδρομικό που το σέβομαι όχι μόνο γιατί είναι το παλαιότερο, αλλά γιατί στις ήπιες πίστες του, κυρίως Θεσσαλοί και Βορειοελαδίτες, πρωτογλιστρήσαμε στο χιόνι με ασφάλεια. Έτσι, όποτε μας δοθεί η ευκαιρία, ξαναπηγαίνουμε. Ίσως γιατί το ξεκίνημα που κάναμε εκεί έχει από μόνο του μια νοσταλγία. Ίσως όμως και για μια καινούρια αρχή, στο ίδιο βουνό, με νέα υλικά αυτή τη φορά, για να συνεχιστεί και η δυναστεία.